Αλεβί, κάνε πίσω. Αλεβί, δεν έχεις τίποτα. Τουλάχιστον δεν είσαι τραυματισμένος. Ήσουν τυχερός. Αυτά τα ζώα μπορούν να γίνουν πολύ επικίνδυνα. Πάμε πίσω. Και εσύ, Αλεβί, πάρε την αγελάδα σου και έλα μαζί μας. Αυτές οι νεροκολογίτες είναι πολύ πρακτικές για το άρπαγμα των αγελάδων. Γιατί μου μιλάς για νεροκολοκύθες? Πιστεύεις ότι δεν υπάρχουν άλλα θέματα για συζήτηση? Τι θέλεις να σου πω? Πού να ξέρω κι εγώ. Κάτι ευχάριστο. Ορίστε, ο Ζουνάι για παράδειγμα, ακόμα κι αυτό συζητάει. Και τι σου λέτε τόσο ενδιαφέρον, Ωραίες ιστορίες. Μιλάει για τα σχέδιά του. Ενδιαφέρεται για ό,τι κάνω. Και μου κάνει και δώρα. Να, κοίτα αυτό το κολλιέ μου, το έχει χαρίσει αυτός. Α, μάλιστα. Ο Ζουνάι χαρίζει και κολλιέ τώρα. Μα όχι, καθόλου. Είναι ένα κολλιέ τελετών που το είχε χαρίσει παλιά η γιαγιά του. Αλεβί, τι συμβαίνει? Τόμ, ζητά από τη Σίνα να φύγει. Μα γιατί? Τι συμβαίνει, Ζουνάι? Σήμερα η Σίνα δεν είναι καλοδεχούμενη στο χωριό. Μα τέλος πάντων, τι είναι όλη αυτή η ιστορία? Ένας πάνθυρας είναι πάνθυρας. Ρώτα τον Αλεβί παραλίγο να τον δαγκώσει. Είναι αλήθεια, Αλεβί? Η Σίνα δεν θα ριχνόταν ποτέ σε κάποιον από εμάς. Ας το ελπίσουμε. Έτσι κι αλλιώς ένας πάνθυρας δεν έχει θέση ανάμεσα σε ανθρώπους. Ο Ζουνάι έχει λίγο δίκιο, Τόμ. Ναι, ξέρω.
ούτε εσύ την αγαπάς τη Σίνα. Δεν είναι αλήθεια. Ασχολείσαι πολύ μαζί της και δεν σου μένει χρόνος να ασχοληθείς με τους άλλους ανθρώπους του Κράλ. Θέλεις να πεις ότι δεν ασχολούμαι πολύ μαζί σου, έτσι δεν είναι? Α, τα κορίτσια σκέφτονται πολύπλοκα και δεν τα καταλαβαίνουν. Και εκείνη τη στιγμή, τότε που νόμιζα ότι ήμουνα στα τελευταία μου, άκουσα από μακριά φωνές πολεμιστών. Πρέπει να το χτυπήσουμε στο μάτι. Ρίξτε! Μεγάλη τρομάρα. Αν συνεχίσεις έτσι θα πάθεις κακό μια μέρα. Μα όχι. Μπράβο, Τόμ. Απέδειξες ότι είσαι γενναίος και θαραλέος. Όποιος και να ήταν, το ίδιο πράγμα θα έκανε. Ναι, σίγουρα. Αλήθεια, Τόμ, πού είναι η Σίνα? Δεν την έχουμε δει εδώ και ώρα. Και είναι αλήθεια ότι ένας ρινόκερος μπορεί να τρομάξει ένα μικρό πάνθυρο όπως η Σίνα. Δεν ήταν εδώ. Ορίστε, έλειπε η Σίνα. Α, μάλιστα. Και πού ήταν? Στην άλλη άκρη του Κράλ και άρμε για αγελάδες? Δεν γύρισε ακόμα από τη βόλτα της. Αυτό είναι όλο. Δεν το ήξερα. Συγγνώμη, Τόμ, φαίνεται να ανησυχείς για αυτήν. Μα όχι. Αλλά όπως και να έχει πρέπει και αυτή να κυνηγήσει, όπως κάνει σχεδόν κάθε βράδυ.
θα γυρίσει μόλις ξημερώσει, όπως κάνει πάντα. Τι παιδί που είσαι.